Εδώ είμαστε, το σπίτι που με φιλοξένεις, σαν να μην πέρασε μια μέρα από τότε. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό, στρατηγέ. Το να βλέπω αυτά τα μέρη με τα μάτια σας ήταν σαν να ταξιδεύω πίσω στο χρόνο. Ξέρεις, δεν είναι απλώς ένα κτίριο. Είναι η μνήμη μιας εποχής, το καταφύγιο ενός στρατιώτη. Εσύ με βοήθησες να αναβιώσω την ιστορία. Είναι σχεδόν σαν να ζούμε ξανά την εποχή σας. Η ιστορία σας συνδέεται με την πόλη μας. Η ιστορία δεν είναι μόνο σε ό,τι χτίζουμε, αλλά και σε ό,τι αφήνουμε πίσω μας. Και αυτή η πόλη φυλάει τις μνήμες μου. Αυτή είναι η Ιεράπετρα, όπως την είχα δει κι εγώ, σαν ένας θησαυρός ανάμεσα στις θάλασσες. Σου αφήνω την πόλη, να την γνωρίσεις και να την αγαπήσεις όπως κι εγώ. Θα συνεχίσω να την ανακαλύπτω, στρατηγέ. Και ποιος ξέρει, ίσως μια μέρα να μεταφέρω αυτή την ιστορία σε άλλους, όπως και εσείς σε μένα. Αλλά θυμήσου, η ιστορία δεν είναι μόνο παρελθόν, είναι και το μέλλον. Εσείς γράφετε το αύριο. Ένα αύριο που μπορεί να αντλήσει έμπνευση από το παρελθόν, αλλά θα ανήκει πάντα σε εσάς. Εις το επανειδήν, στρατηγέ.